Όταν σπούδαζα στην Πάτρα, μια κοπέλα με φώναζε Athens. Αθηνά. Οπότε το έβαλα Athens και το Γκρίγκμαν είναι μια σύμπτυξη. Ο άντρας μου είναι Γρηγοριάδης, το δικό μου είναι Μαντουλίδο και έκανα μια ένωση. Γκρίγκμαν. Είναι τόσο χαρακτήρες που ακόμα και αν κάνατε καριέρα στην Καλιφόρνια θα μπορούσαν να το προφέρουν πάρα πολύ εύκολα. Θα το μεταφράσω, ήδη στα ρωσικά και στα αγγλικά. Τέλεια. Σε e-book θέλω να το κάνω. Πολύ ωραία. Οπότε το ψευδόνυμο είναι μια χαρά για διεθνή καριέρα. Και το περιεχόμενο. Κάτι να κάνετε για μένα. Να διαβάσετε το Οπιστόφυλλο. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Για να βάλετε στο θέμα. Το 2019 σε ένα φεστιβάλ Τώρα αυτό το καλυψώ είναι λίγο... Το καλύπτω, αποκαλύπτω. Για να δούμε λοιπόν και ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα. Πόσο καλύπτεται και πόσο αποκαλύπτεται. Επειδή ζούμε και σε μια εποχή του διαδικτύου, δεν θέλει ο κόσμος και να διαβάζει πολύ, γι' αυτό το κάνω μικρό, το κάνω γρήγορο, δηλαδή η πλοκή είναι γρήγορη, ευχάριστο, να πέσει ο άνθρωπος για ύπνο, να κοιμηθεί, έτσι χαρούμενος, ευτυχισμένος τέλος πάντων. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω το απόσπασμα. Ο Βαλέρα Γκενάντιεβιτς εδώ θα έρθει με την ηρωίδα, με την Αναστασία, στο γραφείο του Προέδρου για να την εγκρίνει ο Πρόεδρος, δηλαδή θα εγκρίνει την εμφάνισή της, τον ντύσιμό της για τις ημέρες που θα είναι ξεναγός του Έλληνα Πρωθυπουργού. Και έχω επιλέξει διαλόγους, έτσι για να σας βάλω κατευθείαν μέσα. Βλαντίμιρ, Κρεμλίνο, Δευτέρα, 26 Ιανουαρίου 2019, δοκιμάζοντας τα όρια της. Έκλεισα το τηλέφωνο και σηκώθηκα για να τη γνωρίσω. Ο Βαλέρα ερχόταν ενώ εκείνη ήταν αφηρημένη και περιεργαζόταν τους πολυελαίους. Πόσο χαριτωμένη και όμορφη είναι, άθελά μου χαμογέλασα. Όταν με είδε περπάτησε βιαστικά να προλάβει τον Βαλέρα. Στα μεγάλα της μάτια ήταν αποτυπωμένο όλο το άγχος που νιώθει. Οι μακριές βλεφαρίδες της άρχισαν να ανοιγοκλίνουν πιο γρήγορα, ακολουθώντας τον παλμό της καρδιάς της. Και αντί να τη λυπηθώ, είχα μια απίστευτη διάθεση να φτάσω την αγωνία της στο μέγιστο. Έτσι, γιατί μπορώ. «Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε. Από εδώ η Αναστασία Αλεξάνδρου Βασιλιάδη», είπε ο Βαλέρα μέσα στο χαμόγελο και συνέχισε. «Θα είναι η ξεναγός του Έλληνα Πρωθυπουργού, αν συμφωνείτε φυσικά κι εσείς. Καλησπέρα». «Καλησπέρα σας», είπε και φάνηκε ένα αναψοκοκκίνισμα στο πρόσωπό της. Για να επιτείνω την ταραχή της, έχοντας τα χέρια στις τσέπες, προχώρησα προς το μέρος της και την περιεργάστηκα. Ταυτόχρονα ήθελα να τη θαυμάσω. Το σκούρο σοκολατί κραγιόν της πηγαίνει θαυμάσια. Η ομορφιά της είναι σαγηνευτική και νιώθω όλο μου το σώμα να τη θέλει. Θα την κάνω δική μου, δεν υπάρχει αμφιβολία. Όπως ήδη γνωρίζετε, θα υποδεχτούμε τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας. Ελπίζουμε ότι θα είστε συνεπείς στα καθήκοντα που θα αναλάβετε, είπα σε αυστηρό τόνο. Μάλιστα, ψέλισε. Κουμπώστε, παρακαλώ, ένα ακόμη κουμπί στο πουκάμισό σας. Και με αυτή μου τη φράση φάνηκε πως την αναστάτωσα. Γρήγορα και με νευρικές κινήσεις κούμπωσε το κουμπί. Το κραγιόν σας είναι πολύ έντονο για την περίσταση. Και αυτό το άρωμα, αλλάξτε το. Τους γύρισα την πλάτη σε μια προσπάθεια να συγκρατήσω το χαμόγελό μου και κατευθύνθηκα προς την καρέκλα μου. Δεν είπε τίποτα. Όταν κάθισα, πρόσεξα το πρόσωπό της που είχε σκοτεινιάσει. Ήμουν πολύ κακός μαζί της. Έχω την αίσθηση ότι είναι έτοιμη να κλάψει. Αν δεν ήταν αυτός εδώ, θα την είχα κάνει σίγουρα να κλάψει με σκοπό να την παρηγορήσω αργότερα. Αυτά από εμένα. Θα τα ξαναπούμε. Και έχω άλλο ένα που είναι δράση. Έχει σεναριακές αρετές. Την Τετάρτη εδώ στον ίδιο χώρο θα παρουσιάσουμε σεναριογράφους, δοκιμιογράφους και θεατρικούς συγγραφείς, αλλά διαβλέπω ότι θα μπορούσατε άνετα να γράψετε σενάριο, να διασκευάσετε αυτό σε σενάριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Ένωση Σεναριογράφων Ελλάδας, στην οποία Νίκο κάνει σεμινάρια, δωρεάν σεμινάρια συγγραφή σενάριων, οπότε θα μπορούσατε να τους αναζητήσετε στο διαδίκτυο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχω άλλο ένα απόσπασμα, και αυτό δεν είναι μεγάλο, που δείχνει λίγο την αγωνία, ας πούμε. Έχει λίγο δράση, λίγο αγωνία. Λοιπόν, ξέχασα κάτι μόνο να πω. Ότι στο βιογραφικό μου
παρακινώ τους ανθρώπους, και αυτό είναι το μήνυμα δηλαδή, να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Εγώ προτίμησα το γράψιμο, γιατί ένιωθα ότι αυτό μπορώ να κάνω. Και είναι ωραίο να βρίσκουμε χρόνο στην καθημερινότητά μας και να ασχολούμαστε με αυτό. Είτε είναι πλέξιμο, οτιδήποτε είναι αυτό, ζωγραφική. Φτάνει να αδειάζουν οι φυλακές και τα νοσοκομεία. Λοιπόν. Σας ακούμε. Αναστασία, Σάββατο, 16 Μαρτίου 2019, στο έλεος του Κρεμλίνου. Παρήγγειλα φαγητό και ακριβώς δίπλα μου στο τραπεζάκι κάθισε ένας Ρώσος, νεαρός, ψηλός με ακουστικά, που ήταν απασχολημένος με το κινητό του. Πού βαδίζει ο κόσμος, σκέφτηκα. Τρώει κολλημένος στην οθόνη. Τελείωσα με το φαγητό και θα σηκωνόμουν να φύγω, να πάω σπίτι μου επιτέλους, να ξαπλώσω, να κοιμηθώ και να μην σκέφτομαι τίποτα. Θα έπαιρνα τη τσάντα μου την ώρα που ένας τύπος κοκκινομάλης με φακίδες με πλησίασε και ζήτησε να μιλήσουμε. Είχε, θα έλεγα, βρετανική προφορά. «Έχετε 5 λεπτά δεσποινής?» «Όχι, βιάζομαι», είπα, για να απαλλαγώ από την παρουσία ενός αγνώστου και μάλιστα σε μια μεγαλούπολη όπως η Μόσχα με υψηλή εγκληματικότητα. «Αφορά τον πρόεδρο», είπε χαμηλόφωνα. Το πόσο με ευνηδίασε αυτό που είπε δεν λέγεται. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή, αλλά εγώ προσπαθούσα να φανώ ψύχρεμη. Τι να ήταν τώρα αυτός? Το πρώτο που μου ήρθε στο μυαλό είναι ότι ήταν δημοσιογράφος. Δεν σας καταλαβαίνω. Ποια η σχέση σας μαζί του? Καμία. Ήμουν ξεναγός του Έλληνα Πρωθυπουργού. Και τώρα κάντε μου τη χάρη, γιατί θέλω να φύγω, είπα και σηκώθηκα από την καρέκλα. Σας πήρε ένα αυτοκίνητό του και σας πήγε βράδυ στο Κρεμλίνο. Μα πώς το ξέρει, με παρακολουθεί? Δεν ξέρω τι λέτε και δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Σας παρακαλώ, καθίστε, 2 λεπτά μόνο. Έχω μια πρόταση για σας, η οποία δεν με αφορά, είπα με νεύρα. Η χώρα μου θα μπορούσε να σας ανταμείψει πολύ καλά αν συνεργαζόσασταν. Είδα ότι σας αρέσει να ξοδεύετε. Σκεφτείτε ότι θα είναι μεγάλη ευκαιρία. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που άκουγα. Τι ακριβώς ήθελε να μάθει δηλαδή? Θα αρχίζω να φωνάζω έτσι και δεν φύγετε, του είπα απειλητικά πια. Την ίδια ώρα, το ηλεκτρονικό του ρολόι έβγαλε κάποιον ήχο και εξαφανίστηκε χωρίς να πει κάτι άλλο. Έτρεμα από την ταραχή μου. Αφού το έμαθαν ξένοι δημοσιογράφοι, θα το μάθουν όλοι. Πανικόβλητη φόρασα το παλτό, πήρα τη τσάντα μου και βγήκα έξω. Έστριψα στο δρόμο που είχα παρκάρει και όταν πια θα έμπαινα στο αυτοκίνητο, αισθάνθηκα κάτι να με ακουμπάει στην πλάτη. Στο τζάμι της πόρτας είδα τον νεαρό με τα ακουστικά. Κρατούσε όπλο. Σας εύχομαι καλή καριέρα και είναι βέβαιη. Και το τρακ είναι πάντα ένδειξη ταλέντου. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα μια σκηνοθεσία, μια βαριασιόν, μια mise en place. Οι 4 συγγραφείς των εκδόσεων Ηράκλειτος, όπως και οι 2 μετά από το Κομνηνόν, θα έρθουν όλοι μαζί εδώ για να δούμε και την εκδοτική πολιτική και πώς ένας εκδότης τι διαλέγει να εκδώσει. Παρακαλώ λοιπόν να έρθουν η κυρία Γαριφαλιά Μόσχοβα, η κυρία Μυρσίνη Κάρναβα,